Φτάσαμε στην Άνδρο λοιπόν. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Είναι ωραία, είναι τέλεια βασικά. Περνάμε. Φτάσαμε στο χωριό την Άνδρο. Μπορείτε να δείτε δέντρα, δέντρα και δέντρα. Εδώ ξεκινάει το ταξίδι μας. Εγώ πιλοτάρω. Πιλοτάρω. Εγώ οδηγάω το καράβι. Είναι τέλεια. Το τσιγάρο γιατί το κράτατε? Το τσιγάρο είναι φιλάρα μου. Όταν πας και φτάνεις και βλέπεις ένα νέο νησί, κρατάς το τσιγάρο στο χέρι σου. Το τσιγάρο είναι φιλάρα μου. Όταν πας και φτάνεις και βλέπεις ένα νέο νησί, κρατάς το τσιγάρο στο χέρι σου. Άκου τι θα πει, άκου. Πρόεδρος, εκεί παρακαλώ, παρακαλείται ο κάτοχος του φορτηγού με πονημία τσαπά. Άγγες φεύγω! Όπως μεταβείς το όχημα, παρακαλείται ο κάτοχος του φορτηγού με πονημία τσαπά. Άγγες φεύγω! Όπως μεταβείς το όχημα, Εγώ είμαι ο κάτοχος του φορτηγού. να όπως κατέβεις το όχημα.